Κατέβα γρήγορα από εκεί. Όχι. Κατέβα γρήγορα. Όχι. Τι κάνεις εκεί πάνω εσύ? Κάσαμε. Εκεί πάνω, στο γραφείο. Ναι. Κάθονται εκεί πάνω. Και τι εσύ κάθεσαι εκεί πάνω, μπιμπελό? Εσύ έφτανα την μπαμπούσια μου. Δεν φτάσεις την μπαμπούσκα σου? Ναι. Για φτάσει την μπαμπούσκα σου. Θα σε φτάσω. Κάτσε τη φτάσεις. Δεν θα φτάσω. Σίγουσα. Κοίτα. Τι είναι αυτά, αγάπη μου? Μπαμπούσια. Παπά. Τι? Κοίτα. Τι είναι αυτά, αγάπη μου? Η μπαμπούσια μου. Ναι. Ναι. Παπά. Έλα. Σε που πήγαμε. Πού πήγες? Το παζάρι. Πήγες στο παζάρι? Ναι. Και τι έκανε? Είναι αυτά τα μπαμπούσια μου. Το πείτε. Έλα, κατέβα τώρα. Κατέβα. Όχι. Τι θα κάνεις, τι είσαι, θα κάτσεις εκεί Δεν πάνω? είναι εδώ. Εσύ είσαι η μεγάλη μπαμπούσκα? Ναι. Γιατί μαγειρεύω το ρολόι μου. Ναι, το ρολούδι σου. Κατέβα από εκεί όμως τώρα. Όχι. Φεύγει ο μπαμπάς. Άντε γεια. Παπά. Παπά. Θα πέσεις. Παπά. Σε μέσα. Τι έχει? Τι έχει? Η μπαμπούσια μου.